Σήμερα ο Άι Βασίλης ξυπνά από τα χαράματα. Μόνο 6 μέρες έμειναν ως την παραμονή της πρωτοχρονιάς και έχει ένα σωρό δουλειές που τον περιμένουν. Να τυλίξει τα τελευταία του πακέτα, να επισκευάσει το έλκυθρό του, να ετοιμάσει την επίσημη στολή του. Ξέρετε, αυτή την κόκκινη που βάζει μια φορά το χρόνο στο μοίρασμα των δώρων. Για να δει λοιπόν αν όλα είναι εντάξει, την ξεκρεμά από την τουλάπα του και βάζοντας τα χοντρά μεγάλα γυαλιά του την εξετάζει προσεκτικά. Μια χαρά είναι η στολή μου. Ένα σιδερωματάκι θέλει μόνο. Όμως ξαφνικά βλέπει έναν απέσιο μαύρο λεκέ να στολίζει το αριστερό μανίκι της στολής του. Πω, κοίτα να δεις, ένας τεράστιος λεκές. Σίγουρα θα έγινε από τους καπνούς κάποιας στενής καμινάδας, λέει ο Άγιος Βασίλης στεναχωρημένος. Τυχώνει βιαστικά μέσα στο πλυντήριο, περιμένει να τελειώσει το πλύσιμο και μετά βγαίνει στην αυλή για να απλώσει την πουγάδα του. Ο Άι Βασίλης μας πρώτα κρεμάει τις κάλτσες του, ύστερα τη φανέλα, μετά το μακρύ του σόβρακο, μετά το σκούφο, το πουκάμισο και τελευταία αφήνει το σακάκι και το παντελόνι του. Κάνει να φύγει, ρίχνει μια τελευταία ματιά στην πουγάδα του και ξαφνικά αντιλαμβάνεται μια τεράστια ζημιά. Αδύνατον, φωνάζει απελπισμένος ο Άι Βασίλης. Το πανοφόρι με τις άσπρες γούνες, το γυαλιστερό του παντελόνι, το πουκάμισο, οι κάλτσες μαζί με το σκουφί που κρέμονταν όλα στο σκοινί έχουν γίνει μικρά, μικροσκοπικά, τόσο μικρά που δεν χωρούν να μπουν ούτε στο μικρό του δαχτυλάκι. Τι θα φορέσω τώρα, ανησυχεί. Πώς θα μοιράσω τα δώρα, δεν έχω άλλα επίσημα ρούχα, δεν έχω άλλα καινούρια, κάτι πρέπει να σκεφτώ. Βηματίζει ανήσυχος πέρα δόθε. Ξαφνικά μια τρομερή ιδέα του περνάει από το μυαλό. Γιούπι! Το βρήκα! Θα ζητήσω από τα παιδιά να με βοηθήσουν, φωνάζει χαρούμενος. Χωρίς να χάσει καιρό, απλώνει έναν μεγάλο χάρτη κάτω στο πάτωμα με όλους τους τόπους της γης. Μάλιστα, θα τους στείλω από 1 γράμμα. Λέει και κάθεται στο γραφείο του. Πέντε όμορφα γράμματα. Ένα στα παιδιά της Αφρικής, ένα στα παιδιά της Ασίας, ένα στα παιδιά της Αμερικής, ένα στα παιδιά της Αυστραλίας και ένα στα παιδιά της Ευρώπης. Από τα παιδιά της Αφρικής ζητάει να του στείλουν ένα πουκάμισο. Από τα παιδιά της Ασίας ζητάει μάλινες κάλτσες. Από τα παιδιά της Αμερικής ζητάει ένα σακάκι με ζεστές γούνες. Από τα παιδιά της Αυστραλίας ζητάει ένα μακρύ κόκκινο παντελόνι. Και από τα παιδιά της Ευρώπης έναν ωραίο σκούφο. Και όλα να είναι σε μεγάλο νούμερο, extra large. Όταν τελειώνει το γράψιμο, πηγαίνοντας στην άκρη του ουρανού, τα σκορπίζει πάνω από τη γη. Οι φάκελοι σαν χάρτινη βροχή φτάνουν στα χέρια των παιδιών σε κάθε γωνιά του κόσμου. Από εκείνη τη στιγμή ο Άγιος Βασίλης μας ησυχία δεν μπορεί να βρει. Μία έννοια τον βασανίζει. Θα πιστέψουν στο γράμμα μου τα παιδιά, θα μου στείλουν ό,τι του ζητώ ή θα το πάρουν για αστείο και θα γελάσουν. Αναρωτιέται. Κάθε φορά που ακούει θόρυβο τρέχει στην πόρτα, αλλά του κάκου. Περνά 1 μέρα, περνάνε 2 μέρες, 3, τίποτα ακόμα.
σαν ξημερώνει πια και η τελευταία μέρα πριν την παραμονή της πρωτοχρονιάς, κοντεύει πια να σκάσει από τη στεναχώρια του. Μα πουθενά ούτε ένα παιδί δεν με σκέφτηκε. Μα εγώ ποτέ δεν ξέχασα κανέναν, παραπονιέται στριφογυρίζοντας σαν κοκορέτσι στο κρεβάτι του. Και άξαφνα, μέσα στη νύχτα, ακούγεται το κουδούνι. Τρίν, τρίν. Μπροστά στην πόρτα εμφανίζεται ο ταχυδρόμος με 5 πολύχρωμα πακέτα να περιμένουν τον Άγιο Βασίλη. Ζήτω, φωνάζει. Τα παιδιά με θυμήθηκαν. Και ξετυλίγει με λαχτάρα τα πακέτα. Να και το κόκκινο σακάκι, να και το παντελόνι, να και το φαρδί που κάμισο, να και οι ζεστές καλτσούλες, κι αυτός ο θαυμάσιος κούφος με το χρυσό κουδουνάκι στην άκρη του. Είναι καταπληκτικό. Είναι υπέροχο για τον Άγιο Βασίλη να ανοίγει πακετάκια που μέσα τους υπάρχουν πανέμορφα δωράκια. Δοκιμάζοντας ένα-ένα τα κομμάτια της ολοκαίνουργιας φορεσιάς του, λέει άργησα επιτέλους, αλλά το κατάλαβα. Τώρα ξέρω γιατί με περιμένουν με λαχτάρα τόσο πολύ μικρή και μεγάλη. Κλείνοντας πονηρά το μάτι του στον καθρέφτη, και επειδή ο Άγιος Βασίλης πρώτη φορά στη ζωή του παίρνει δώρα, βάζει τα κλάματα από τη χαρά του. Τι ωραίο να παίρνεις δώρα, τι ωραίο!